Ο κύριος Κοκκίδης. Θα είναι στον πυρήνα της ομιλίας του Πρωθυπουργού. Ελάτε, Πρόεδρε. Τι λέτε, και μετά πάμε στα τεκμήρια, γιατί βλέπω σήμερα πρωτοσέλιδο το μεγάλο φιάσκο με τα τεκμήρια. Πάμε. Ελάτε, Πρόεδρε. Κυρία Παπακοστοπούλου και κύριε Στραβελάκη, πρώτα απ' όλα να σε ευχηθώ καλή τηλεοπτική σεζόν. Να είστε καλά. Ο Όμηρος ο Τσάπαλος νομίζω ότι υπηρετεί αυτή τη θέση με ευθύτητα. Δεν λέει αυτά που θέλουμε να ακούσουμε, λέει αυτά τα οποία με τον τρόπο του τις δίνει ουσιαστικά ισχύουν. Ναι. Και είναι χαρά μου να μιλάω και πολλές φορές να αντιπαρατίθεμαι με τον κύριο Τσάπαλο για πολλά θέματα. Έχει στοιχεία, έχουμε και εμείς στοιχεία. Αυτό το οποίο λοιπόν βλέπουμε φέτος είναι ότι η κυβέρνηση έχει να λύσει μια πολύ δύσκολη πολιτική και οικονομική εξίσωση στη ΔΕΘ. Και για να είμαι ειλικρινής, και εμείς πατάμε στο πολιτικό κομμάτι, την προεκλογική, αν θέλετε έτσι, τον προεκλογικό χαρακτήρα της ΔΕΘ, για να αποκομίσουμε οικονομικά όχι κάτι παραπάνω από αυτά που μπορεί να δώσει, αλλά αυτά τα οποία δικαιούμαστε. Δηλαδή, αυτό το μέρισμα, αυτή την υπεραξία της εξαετίας στους οικονομικούς δείκτες να επιστραφούν στη μεσαία τάξη και στη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα. Φτάνουν αυτά. Λέει η κυβέρνηση, κατάργηση τέλους επιτιδεύματος. Θα πείτε καλό είναι. Μείωση προκαταβολής φόρου. Μείωση φορολογίας επιχείρησης. Φτάνουν αυτά? Κοιτάξτε, όχι, δεν φτάνουν και το ξέρουμε όλοι ότι δεν φτάνουν αυτά και θα σας πω γιατί. Ακόμα και οι κερδοφόρες επιχειρήσεις αυτή τη στιγμή, κλείνοντας το φορολογικό έτος, και κέρδη να έχουν με την αύξηση του λειτουργικού τους κόστους και της φορολογίας τους, αλλά και των μη μισθολογικών επιβαρύσεων, στο τέλος φτάνει να είναι ίσα βάρκα σαν νερά. Αυτό δείχνει στασιμότητα και αυτό μας απογοητεύει. Φανταστείτε αυτούς που έχουν ληξιπρόθεσμες οφειλές, φανταστείτε αυτούς που κλείνουν τη χρονιά με χρέη. Λοιπόν, αυτοί πώς πρέπει να σκέφτονται, δεν είναι απογοητευμένοι? Αυτό λοιπόν θα πρέπει να διευθετηθεί. Κάντε μια πρόταση. Εμένα μου αρέσουν τα χειροπιαστά. Κάντε μια πρόταση να ακούσει ο κύριος Τσάπαλος. Δεν φτάνει, λέτε αυτό και αυτό θέλουμε κι άλλο. Πρώτα απ' όλα, εμείς θέλουμε μόνιμες φορολογικές ελαφρύνσεις και επίσης να υπάρξει. Τι θα πει μόνιμη φορολογική ελάφρυνση? Μία μείωση 2% στο φορολογικό συντελεστή των συνεπών φορολογούμενων. Δεν μπορεί πραγματικά να προσπαθούμε να είμαστε συνεπείς και να μην αναγνωρίζεται από κανέναν και να θεωρείται ότι είναι δεδομένο. Είπε μια λέξη κλειδί ο Πρόεδρος. Είπε μια λέξη κλειδί. Συνεπής φορολογούμενος. Αυτό κρατήστε το, γιατί αυτά τα οποία θα ανακοινώσει ο Πρωθυπουργός συνδέονται με τους συνεπείς ελεύθερους επαγγελματίες, για παράδειγμα. Περιμένετε, εδώ έχουμε τεκμήρια. Εγώ πληροφορούμε ότι θα έχουμε μείωση κατάργηση τεκμηρίων για συνεπείς φορολογούμενους. Αλλά απ' την άλλη, βλέπω σήμερα πρωτοσέλιδο στη Δημοκρατία, φωτογραφία Χατζηδάκη, το μεγάλο φιάσκο με τα τεκμήρια. Ότι λέτε και ξελέτε με το ότι θα ελαφρύνετε. Επιτρέψτε μου λοιπόν εδώ. Ναι. Επιτρέψτε μου εδώ. Καταρχάς, πριν 3 χρόνια που θεσπίστηκε το τεκμήριο, έπρεπε να αντιμετωπίσουμε μια μεγάλη αδικία. Και ποια ήταν η αδικία αυτή? Ότι σχεδόν οι μισοί και παραπάνω από τους μισούς ελεύθερους επαγγελματίες δήλωναν για πολλά χρόνια ή ζημιές ή εισόδημα χαμηλότερο από τον μισθωτό που αμείβεται με τον κατώτατο μισθό και ο οποίος είναι υπάλληλός τους. Αυτό λοιπόν, όταν το βλέπει και το ακούει ένας συνταξιούχος, ένας μισθωτός, εξεγείρεται. Είναι κάτι το άδικο για έναν πολίτη ο οποίος θέλει να ζει σε μια κοινωνία ισότητας. Έτσι. Και αυτό λοιπόν θεσπίσαμε τα τεκμήρια και είχαμε πει από την πρώτη στιγμή ότι αυτά τα τεκμήρια δεν πρόκειται να διαρκέσουν εσαΐ. Άρα, ήταν γραμμένες. Τι έχουμε μπροστά μας? Τι θα πει μείωση τεκμηρίων για συνεπείς φορολογούμενους? Εδώ λοιπόν κάναμε και τα τελευταία 3 χρόνια μια πολύ σημαντική φορολογική μεταρρύθμιση. Μειώσαμε τη φοροδιαφυγή, My Data, διασύνδεση POS με ταμιακές. Πρακτικά, τι θα γίνει με τα τεκμήρια, κύριε Τσάπαλε? Όλα αυτά έρχονται λοιπόν και βοηθούν στο να έρθουμε σε λίγες μέρες από σήμερα και να πούμε το εξής. Αναπροσαρμογή των τεκμηρίων, καθότι τη μάχη της φοροδιαφυγής την κερδίζουμε, άρα δεν υπάρχει υπόνοια υποψία φοροδιαφυγής σε μια σειρά από κλάδους και σε μια σειρά από επαγγελματικές κατηγορίες, όχι κατάργηση του τεκμηρίου, αλλά εξορθολογισμός του με βάση τα σημερινά δεδομένα. Για τους συνεπείς ή για όλους? Για τους συνεπείς φυσικά. Τι θα πει συνεπείς? Πώς θα ορίζεται ο συνεπής φορολογούμενος? Πώς ορίζει τον εξορθολογισμό? Αυτή η κλάδη που τα τελευταία χρόνια έχουμε στοιχεία που λόγω των μεταρρυθμίσεων που σας ανέφερα, μείωση της αδειλωτής εργασίας, My Data, POS και το καθεξής, έχουν αποδεδειγμένα μειώσει κατακόρυφα τις πηγές φοροδιαφυγής. Αυτά είναι αποδεδειγμένα. Μπορούμε να τα εντοπίσουμε και μπορούμε να τα εξακριβώσουμε. Ψηφιακό πελατολόγιο, υποχρεωτική χρήση ψηφιακού τιμολογίου, ψηφιακό δελτίο. Περιμένετε. Επειδή το τεκμήριο είναι επιδικαίων και αδίκων. Υπάρχουν και όσοι κλέβουν την εφορία και αυτοί που αδίκως φορολογούνται χωρίς να έχουν εισόδημα. Κύριε Κοκκίδη, τι λέτε για αυτή τη σκέψη, δηλαδή μείωση τεκμηρίων, εξορθολογισμός για συνεπείς φορολογούμενους?
Πρώτα απ' όλα έχει βελτιωθεί πάρα πολύ το κενό ΦΠΑ κατά 53% το τελευταίο διάστημα. Υπάρχουν πάρα πολλά εργαλεία ψηφιακά από την ΑΔΕ που μπορούν να ελέγξουν τα πάντα. Άρα δεν μπορούμε το 2026 να συζητάμε ότι το 2027 δεν μπορούν να ελεγχθούν ακόμα περισσότερο και καλύτερα οι ελεύθεροι επαγγελματίες οι οποίοι μπορεί να δήλωναν κάτω και από το αφορολόγητο. Θεωρώ λοιπόν ότι με όλα αυτά τα εργαλεία θα πρέπει να πάμε σε μια φορολογική μεταρρύθμιση η οποία δεν θα αδικεί κανέναν και μπορεί να έχουμε, αν θέλετε, μια αύξηση της φορολογητέας ύλης κατά 45% συν 35 δις και μια αύξηση των φορολογικών εσόδων κατά 43 δις. Πρακτικά είστε υπέρ του μέτρου να κριθούν κάποιοι φορολογούμενοι ως συνεπείς, οι μισοί, δεν ξέρω πόσοι, και να πει το Υπουργείο Οικονομικών για αυτούς τα τεκμήρια εξορθολογίζονται, δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Θεωρώ ότι η συνέπεια πραγματικά πρέπει να είναι το κλειδί, πρέπει να είναι η γραμμή, η διαχωριστική γραμμή. Και ξέρετε γιατί. Γιατί οι συνεπείς πληρώνουν παραπάνω φόρους για τους ασυνεπείς. Δηλαδή δεν υπάρχει μια αδικία πάνω σε αυτό. Όσο λοιπόν περισσότεροι πληρώσουν τους φόρους τους, θα πληρώσουμε εμείς λιγότερους φόρους που μας αναλογούν. Όπως τα είπε ο Πρόεδρος, ακριβώς έτσι, αυτή είναι η φιλοσοφία. Ξέρετε γιατί ρωτώ? Διότι μου λέει η φοροτεχνικός μου ότι υπάρχουν κλέφτες, υδραυλικοί, δεν λέω συγκεκριμένα, υδραυλικοί, ηλεκτρολόγοι, γιατροί, δικηγόροι, ελεοχρωματιστές, κυπουροί, οι οποίοι θησαυρίζουν, δεν δηλώνουν τίποτα και κάποιος πρέπει να τους πιάσει και να τους φορολογήσει. Γιατί είναι σε βάρος τους. Υπάρχουν όμως άνθρωποι οι οποίοι κινδυνεύουν να κλείσουν το μαγαζί γιατί με βάση το τεκμήριο τους λέει πληρώστε ότι είχατε εισόδημα 15 και είχαν 0. Άρα υπάρχουν και αδικίες με τα τεκμήρια. Γυμναστές. Όλα αυτά τα χρόνια μας συζητάμε μαζί και λέμε ότι υπάρχει η ανόητη φοροδιαφυγή και υπάρχει και η επιστημονική, η οποία είναι και σε μεγάλη κλίμακα. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτή η επιστημονική πλέον περιορίζεται και με τις ηλεκτρονικές συναλλαγές. Η ανόητη φοροδιαφυγή είναι πολύ μικρή συγκριτικά, αλλά αυτό δεν έχει καμιά σημασία. Δεν θα πρέπει να συμβαίνει. Θεωρώ λοιπόν ότι πρέπει να υπάρξει αυτή η διάκριση, πρέπει επιτέλους να επιβραβευτεί ή να αναγνωριστεί η συνέπεια των φορολογούμενων Ελλήνων και από την άλλη πλευρά να υπάρξει, ξέρετε, να ληφθεί υπόψη κάτι πολύ σοβαρά. Πώς από αυτά τα μέτρα είναι εφικτό να περάσουν το συντομότερο στην καθημερινότητα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Κρατήστε το για την επόμενη συζήτηση πολύ σύντομα, κύριε Κορκίδη. Τελευταία κουβέντα, κύριε Τσάπαλε, κύριε εκπρόσωπε. Εγώ αυτό το οποίο θέλω να πω είναι ότι βλέπετε ότι η αγορά αυτά θέλει ακριβώς που είπε ο κύριος Κορκίδης. Τα έχουμε ακούσει και εκεί θα εστιάσουμε και αυτά θα ανακοινώσει και ο Πρωθυπουργός. Η φιλοσοφία που ανέλησε πολύ σωστά ο κύριος Κορκίδης είναι η φιλοσοφία της ομιλίας του Πρωθυπουργού. Ήρθε η ώρα να ανταμειφθεί ο συνεπής φορολογούμενος μέσα από μια δύσκολη διαδικασία φορολογικής μεταρρύθμισης και περιορισμού της φοροδιαφυγής που δημιούργησε πολιτικό κόστος για την κυβέρνηση, έτσι, κανένας δεν μπορεί να το αμφισβητήσει αυτό. Στο τέλος όμως της ημέρας βλέπετε ότι αυτό το κάναμε για κάποιο καλό σκοπό. Και ο καλός σκοπός είναι να ξεχωρίσουμε την ήρα από το στάρι και να επιβραβευτεί επιτέλους ο συνεπής φορολογούμενος. Κύριε Τσάπαλε, κύριε Κορκίδη, ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα σας. Πάρα πολύ ενδιαφέρον.